βρίζει εδώ πέρα. Και νομίζω ότι. Period, for real. Nuk të shaj ti kush moj, po ti po më shan tani moj vajz. Tani ti çfarë po bën gjithë këtë orë? Po më shan edhe po më thua që unë jam psikopate, jam ironike, jam problematike, po ti pse rri në live? Pse rri në live-in tim? Kur nuk do të dëgjosh historinë time, po nuk deshe të dëgjosh historinë time, dil nga live, është shumë gjë e thjeshtë. Jeto pes thima, plaka më kanë stora. Παιδιά θα κάνω μπήμα στην κοπέλα. Po thjesht na trego situatën si nuk dalim. Okej, Gjençik. Unë e tregova që parë situatën në greqisht edhe kjo tani futen njerëzit edhe më shajnë. Prandaj tani po kuptoj pse nuk duhet të flas për gjërat e mia private, pse futen njerëzit edhe më shajnë edhe më bëjnë flasin për llafet e këqija. Κάνει τη glow up, έχεις κάνει, Παιδιά, πρέπει να κάνω glow up και θέλω να βάψω τα μαλλιά τώρα αντάβιες. Να τα βάψω ή όχι? We love you, Stella, I love you too. Ναι, αυτό, αφήστε το θέμα. Τι, pick me τελείωσε όλα για προσοχή σε ρωτάνε τόση ώρα. Λοιπόν, user, δεν θα κάτσω να το αναλύσω. Άμα με λες pick me, εντάξει, είμαι pick me, τι να σου πω. Εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι. Δεν μπορώ να σου αλλάξω τη γνώμη σου τώρα. Άμα εσύ με θεωρείς pick me, για σένα είμαι pick me. Σε συμπαθώ. Κι εγώ σας συμπαθώ. Σας αγαπώ πολύ. Μην τα κάνεις αντάβιες, γαμάνε έτσι. Είσαι σίγουρη, παιδιά? Επιτέλους, for real. Λοιπόν. Κάρμα, μάλλον το κάρμα μου. Αυτό ήταν το κάρμα μου. Αυτό ήταν το κάρμα μου, φίλε. Νομίζω, παιδιά, μου βγήκε το πόδι. Μου βγήκε το πόδι από το τέτοιο. Ωραία, λοιπόν. Ωραία, μου βγήκε το πόδι από τη θέση. Ωραία, δεν θα μπω με κάποιον live τώρα, γιατί δεν θα με αφήσει το αγόρι μου, οπότε. Άρα, απλά θα κάτσω έτσι. Και έλεγα, unë thoshja të futem live, të flas me ca njerëz që më shajnë, që të... Ωραία, λοιπόν, ποιος θέλει να μπει live, να το συζητήσουμε, κυριολεκτικά. Ωραία, η κοπέλα που ήθελε να μπούμε live, πού είναι? Πώς bëhet μόη 9 vjeç? Λοιπόν, εντάξει, παιδιά. Οκ, δεν πειράζει. Λοιπόν, ακούστε, άμα θέλει κάποιος να μπει live να το συζητήσουμε σοβαρά, δεν θα με βρίζει όμως. Και δεν θα κάνει αστεία. Εγώ ψάχνω την κοπέλα που μπήκε πριν, παιδιά, και μου έλεγε ότι λέω ψέματα και ότι... Καλά, όχι αυτό. Το θέμα είναι ότι έλεγε ότι άλλα πράγματα. Λοιπόν, δεν θα δώσω σημασία. Παιδιά, δεν την μπήκαν 800 άτομα πριν. Τι φας? Τι φας, πραγματικά. Τι να συζητήσουμε? Εντάξει, κοίτα, τώρα όντως τι να συζητήσουμε. Γιατί τώρα αυτό ήταν επίθεση. Όχι, δεν λέω για όλους. Για κάποιους που... Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Πέρασε. Να, φύγανε π.χ. οι haters τώρα από το live. Γεια με Μπούκουρ, δεν τι. Λοιπόν, τώρα εγώ απλά σας ρώτησα μια ερώτηση πριν, το αν πρέπει να πω στο αγόρι μου αυτό, αλλά εσείς δεν μου απαντήσατε. Άρα, I guess θα το πάρω ως όχι, δεν θα το πω καλύτερα. Δεν θα το πω. Τώρα που είπες να μπούμε στο live, ησύχασαν οι haters. Ξεκάθαρα! Haters mad! Τώρα που είστε haters? Για να σας δω λίγο στα σχόλια. Εντί τσάου τε κουπτόι. Κάτσε, περίμενα να δούμε. Ωραία, πείτε μου τη γνώμη σας, για να δούμε. Εντί τσάου κέι τε κουπτόι που να σπιεγκώ πακ më shumë situatën. Okej, do të them diçka unë. Unë shpjegova situatën që parë, edhe u fut një vajzë edhe po më thoshte prit. Make a mad girl, period.
u fut një vajzë dhe më shante dhe më thoshte që ti je dramatike, je ignorante, ke probleme dhe... Edhe jo vetëm ajo, shumë më futën edhe më shanin edhe më thoshin ti e bën këtë kështu, edhe s'ke turp, it's not that deep, you know, it's not that deep guys, it's not that deep. Ka që ignorant njerëz këtu në TikTok, unë jam e fundit ignorantja këtu brenda, ta them edhe kështu. Είμαι η τελευταία χαζή εδώ μέσα στο TikTok. Υπάρχουν τόσοι χαζοί εδώ στο TikTok. Εγώ πάντως το επιβεβαιώνω, είμαι στη τελευταία χαζή εδώ μέσα στο TikTok. Pse rejnë moj? Unë rej, ti ren. Okej, fute në live ta shpjegojmë. Unë e di që ti s'futesh dot, sepse ti e di që do humbesh, θα χάσεις το δίκιο σου τέλος πάντων. Το ξέρω ότι θα το χάσεις το δίκιο σου. Αλλιώς θα έμπαινες τώρα μαζί μου live. Θα έμπαινες μαζί μου live. Τι να πεις στο αγόρι σου? Εντάξει, δεν πειράζει, τώρα δεν θα πω τίποτα. Σήκω να ετοιμαστείς. Τώρα ετοιμάζομαι, Ιωάννα. Μισό. Μαλάκα. Εν τω μεταξύ, Ιωάννα, να σου πω. Καλά είναι έτσι τα μαλλιά μου. Μαλάκα δεν είμαι σαν άστεγη λίγο έτσι. Εγώ τα έκανα έτσι, τώρα λέω να τα έχω μπούκλες σήμερα. Λοιπόν, ωραία, ετοιμάζομαι γιατί πολύ μιλάω. Ωραία. Το ξέρω ότι πετάνε, δεν ξέρω τι φάση, τι να τα κάνω τώρα. Αλλά το ότι πετάνε, παιδιά, δεν ξέρω πώς να τα φτιάξω τώρα να μην φριζάρουν εδώ. Φριζάρουν πάρα πολύ. Επειδή τα κάναμε αυτό. Λοιπόν, παιδιά, κάνω γρήγορα. Ωραία.